Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω δικηγόρος, γιατί θέλω να υπερασπίζομαι τους ανθρώπους και να κυριαρχεί πάντα το δίκαιο. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω τεχνικός υπολογιστών, γιατί μου αρέσει να ασχολούμαι με τους υπολογιστές. Όταν μεγαλώσω, θα γίνω καπετάνιος, γιατί μου αρέσει να ταξιδεύω με πλοία. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω πολιτικός μηχανικός, γιατί πιστεύω ότι με αυτό το επάγγελμα βελτιώνεται η ζωή των ανθρώπων και η ανάπτυξη του τόπου μας. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω ιατρός με ειδικότητα στο παιδικό για να βοηθάω τους ανθρώπους που έχουν πρόβλημα με τα κόκαλά τους. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω λογιστής, γιατί μου αρέσει να χειρίζομαι τα χρήματα. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω αστυνομικός, γιατί θα ήθελα η χώρα μου να ζει στο δίκαιο και όχι στο άλλο. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω παιδίατρος, γιατί θέλω πολύ να βοηθάω τα παιδιά και τα αγαπάω πολύ. Αν και είναι νωρίς για να επιλέξω τη σημαντική απόφαση του επαγγέλματος, πιστεύω ότι θα μου άρεσε να ασχοληθώ με τη στρατιωτική σχολή αξιωματικών σημάτων και ιδιαίτερα στο οικονομικό τμήμα, επειδή πιστεύω ότι είναι ένα επάγγελμα που ταιριάζει, επιταχυνμένο και είναι χρήσιμο για την κοινωνία. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω νηπιαγωγός, γιατί πιστεύω ότι αυτό το επάγγελμα μου ταιριάζει και επίσης μου αρέσει να φροντίζω τα παιδιά. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω καθηγήτρια αγγλικών, γιατί μου αρέσει πολύ αυτή η γλώσσα και θέλω να τη διδάξω σε πολλά παιδιά. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω δασκάλα, γιατί μου αρέσει να ασχολούμαι με τα παιδιά και να τους μαθαίνω χρήσιμα πράγματα. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω κομμότρια, επειδή πιστεύω ότι αυτό το επάγγελμα μου ταιριάζει. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω δασκάλα για να μάθω στα παιδιά χρήσιμα πράγματα για τη ζωή τους. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω γιατρός, γιατί η ιατρική είναι μια επιστήμη που προσφέρει στους ανθρώπους υγεία. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω δασκάλα, γιατί μου αρέσει να μαθαίνω τους ανθρώπους και ιδιαίτερα τα παιδιά. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω κτηνίατρος, γιατί μου αρέσουν τα ζώα και μου αρέσει να τα φροντίζω. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω ποδοσφαιριστής, επειδή μου αρέσει πολύ το ποδόσφαιρο, παρόλο που ξέρω ότι είναι δύσκολο να γίνει ποδοσφαιριστής. Μου αρέσει, νομίζω ότι έχω ακόμα ελπίδες. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω πολιτικός μηχανικός, γιατί θα αναπτυχθεί ο πληθυσμός και ευνοιάζοντας σπίτι. Όταν μεγαλώσω, θα γίνω ποδοσφαιριστής, γιατί μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω καθηγητής φυσικής, γιατί μου αρέσει πολύ το μάθημα της φυσικής και τα πειράματα. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω πολιτικός μηχανικός, γιατί μου αρέσει αυτό το επάγγελμα και μου αρέσει να δίνω χαρά σε ανθρώπους που στηρίζουν στα σπίτια. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω ποδοσφαιριστής, γιατί μου αρέσει αυτό το επάγγελμα. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω μουσικός, γιατί μου αρέσουν τα όργανα. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω δασκάλα, γιατί μου αρέσει να εκπαιδεύω τα παιδιά και πιστεύω πως αυτό το επάγγελμα μου ταιριάζει απόλυτα. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω καθηγήτρια μαθηματικών, γιατί μου αρέσει πολύ τα μαθηματικά και πιστεύω ότι αυτό το επάγγελμα μου ταιριάζει. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω γιατρός και να σώσω τους ανθρώπους. Είναι πολύ νωρίς για να αποφασίσω τι θα γίνω όταν μεγαλώσω και δεν έχω χρόνια περισσότερο. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω κτηνίατρος, γιατί αγαπάω πολύ τα ζώα και θέλω να τους προσφέρω φροντίδα και εγώ. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω κτηνίατρος, γιατί μου αρέσουν πολύ τα ζώα. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω αεροσυνοδός, γιατί μου αρέσει το επάγγελμα και θα ήθελα να συμμετέχω σε πολλές χώρες του πλανήτη. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω δικηγόρος και να έχω το δικό μου γραφείο, γιατί μου αρέσει να βοηθάω τους αθώους ανθρώπους. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω δικηγόρος. Το επάγγελμα αυτό το επέλεξα από μικρός, γιατί θέλω να υπερασπίζομαι τους ανθρώπους στα δικαστήρια. Όταν μεγαλώσω, θέλω να γίνω γιατρός, γιατί μου αρέσει αυτό το επάγγελμα και επειδή θέλω να βοηθάω τον κόσμο που έχει προβλήματα. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω αστυνομικός, γιατί νομίζω πως αυτό το επάγγελμα μου ταιριάζει. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω ηθοποιός, γιατί αυτό το επάγγελμα μου αρέσει και θέλω να μάθω τι κρύβεται πίσω από τις κάμερες. Όταν μεγαλώσω, θα ήθελα να γίνω ηθοποιός, γιατί πιστεύω πως έχω πολύ ταλέντο.